Είμαστε έτοιμοι να εξερευνήσουμε λιγάκι τη Λεμεσό, ξεκινώντας από αυτήν εδώ που λέγεται Οδός Ειρήνης. Και πού πηγαίνουμε? Πηγαίνουμε προς το κάστρο, παιδιά. Είναι πολύ κοντά, εδώ δίπλα δηλαδή, 2 λεπτά περπάτημα. Αλλά ρίχναμε μια ματιά και σε αυτά τα μαγαζάκια που φαίνονται πολύ όμορφα. Εδώ έχει κάποια ρούχα, τουριστικά είδη. Ένα πολύ όμορφο κτίριο που ήταν ίσια πίσω μας και έλεγε ότι έχει την ταβέρνα το Μέγαρον. Εδώ έχει κάποια μαγαζιά, κάποια μπαράκια. Γεια σου, Χρυσάνθη! Τι λέει? Σε λίγο θα φύγουμε. Θα μας οδηγήσει το τεράστιο όχημα που έχουμε νοικιάσει. Θα μας ξεναγήσει στο νησί γιατί γνωρίζει πολλά από τα μέρη που θα πάμε, ενώ εμείς δεν τα γνωρίζουμε, δεν έχουμε ξαναπάει ποτέ. Τώρα σιγά σιγά φτάνουμε σε ένα έτσι πιο μοντέρνο μέρος. Έχουμε κάποια καφέ, εστιατόρια με, πώς το λένε, με ανεμιστήρες, γιατί έχει και πολύ ζέστη, παιδιά. Εγώ έχω σκάσει. Εγώ γουστάρω πάρα πολύ αυτή τη ζέστη. Εγώ είπα είναι τέλεια γιατί μου αρέσει πολύ να σκάω. Πού φτάσαμε? Φτάνουμε στο κάστρο. Φτάσαμε στην πλατεία Κάστρου δηλαδή. Και βλέπουμε το κάστρο μπροστά μας. Είναι πεζόδρομος εδώ, παιδιά. Είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Φτάσαμε σε ένα μέρος που μπορούμε να περπατήσουμε χωρίς να υπάρχουν οχήματα τριγύρω. Τηλεφωνικός θάλαμος Αγγλίας. Έτσι, πολύ όμορφος. Και φτάνουμε λοιπόν να μπούμε στον προάβλιο χώρο του Μεσαιωνικού Μουσείου Κύπρου, που είναι το Μεσαιωνικό Κάστρο. Βλέπουμε και ωράρια λειτουργίας 9 το πρωί με 5 το απόγευμα είναι ανοιχτό. Και η Παρίσια τριγύρω, μια ελιά, μια ελιά, η οποία φαίνεται πολύ παλιά. Σαν πλεκτή είναι. Και κάποιες πέτρες από δίπλα της, οι οποίες είναι σκαλισμένες και έχουν κάποια σκίτσα τα οποία μοιάζουν με αυτή την ζωγραφική που μπορώ να κάνω εγώ ουσιαστικά, γιατί το επίπεδο της ζωγραφικής μου ποτέ δεν εξελίχθηκε ιδιαίτερα. Δεν πίστευα στον εαυτό μου και έτσι έμεινα στάσιμος, αλλά σίγουρα αν έκανα εξάρτηση θα μπορούσα να το βελτιώσω. Εδώ τι έχουμε δίπλα μας? Έχουμε ψηφιδωτών εδώ. Πολύ όμορφο. Πρέπει να ήταν το πάτωμα εδώ της αυλής του κάστρου. Ωραία. Τέλεια. Πάμε να δούμε αν μπορούμε να μπούμε μέσα. Μπροστά βλέπω σκαλάκια. Εγώ είδα ένα πολύ όμορφο δεντράκι με κόκκινα άνθη εκεί. Εκεί. Έχουμε και τέλειο zoom. Άρα μπορούμε να το δούμε από μακριά. Και τώρα φτάνουμε στο κάστρο. Μπαίνουμε στο κάστρο για να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά. Βλέπουμε στη δεξιά μας κανόνια. Και συνεχίσαμε να προχωράμε για να εξερευνήσουμε κι άλλα τμήματα του κάστρου της Λεμεσού. Το κάστρο δεσπόζει μέσα στον πυρήνα του ιστορικού κέντρου της πόλης, κοντά στο παλιό λιμάνι της Λεμεσού. Σχετικά με την ίδρυση του κάστρου Λεμεσού, διασώζονται αρκετές αντιφατικές μαρτυρίες, μετέωρες ανάμεσα στην ιστορία και τον θρύλο. Η περιοχή του κάστρου από την ύστερη αρχαιότητα μέχρι και τον 15ο αιώνα δεν είχε κάποια στρατιωτική ή αμυντική χρήση. Από αρχαιολογικές έρευνες που έγιναν στο κάστρο, φαίνεται πως αυτό κτίστηκε πάνω από μια παλαιοχριστιανική βασιλική, ένα μεσοβυζαντινό μνημείο και μια μονόκλητη εκκλησία γοτικού ρυθμού του 13ου αιώνα, που με σταδιακές προσθήκες και αναπροσαρμογές στους αιώνες που ακολούθησαν, μεταμορφώθηκαν στο σημερινό κάστρο Λεμεσού. Εδώ είναι πιο δροσερά. Παρατηρώ ότι έχει παντού πέτρες και μυρίζει έτσι λίγο σαν υπόγειο εδώ κάτω. Το κάστρο ήταν στόχος των ηλιστρικών επιθέσεων των Μαμελούκων τη δεκαετία του 1420 και καταλήφθηκε από τους Γενοβέζους το 1452 για διάστημα περίπου 10 χρόνων. Τα πρώτα χρόνια της Βενετοκρατίας, 1489 με 1571, ένας σεισμός μετέτρεψε το κάστρο σε ερείπια και κάτω από τη σκιά του Οθωμανικού κινδύνου, οι Βενετοί διέταξαν τη διάλυσή του. Μετά την κατάκτηση του νησιού από τους Οθωμανούς το 1571, ανοικοδομήθηκε για την κάλυψη αμυντικών αναγκών. Εδώ έχουμε μια αίθουσα η οποία είναι αφιερωμένη σε κλειδιά, ψαλίδια, κάποια άλλα σκεύη εδώ πάνω που είναι καρφάκια, ζυγαριές, σταυροί. Αυτό βασικά πρέπει να είναι για καντήλια. Ναι. Αχα, θυμιατήριο. Σταυρούς. Εδώ έχουμε μια αναπαράσταση του Δαβίδ που σκοτώνει την Αρκούδα. Εδώ έχουμε ο πεσταλμένος του Σαμουήλ που φτάνει στον Δαβίδ. Εδώ, παιδιά, έχουμε όπλα. Το αγαπημένο μου δωμάτιο. Είμαστε στο μέρος όπου θα δούμε πιστόλια του 18ου αιώνα μετά Χριστόν, εδώ μπροστά μας. Καραμπίνες. Τρομπόνια. Πρώτο μισό του 19ου αιώνα, έτσι ονομάζονται. Ουσιαστικά θα μπορούσε να τις αποκαλέσει καραμπίνες. Και σπαθιά ξύφη του 18ου και 19ου αιώνα. Η φέκια. Και εδώ έχουμε σιδερένια βλήματα. Τα συγκεκριμένα ευρήματα βρέθηκαν μέσα σε κτιστό λάκκο και προέρχονται από κάποια παρακείμενη οικία. Πάμε να ανέβουμε τις σκάλες για να ρίξουμε μια ματιά στο πάνω τμήμα. Και εδώ μπαίνουμε σε ένα δωμάτιο που έχει μερικές πανοπλίες υποτών, οι οποίες πάντα εμένα με τρέλαιναν. Νομίσματα. Τώρα δεν θα ήθελες να τη φορέσεις? Δεν ξέρω, δεν με ενθουσιάζει τώρα. Μου φαίνεται πολύ βαριά η στολή. Κάνεις και τη γυμναστική σου ταυτόχρονα. Αυτή είναι μια μεγάλη αλήθεια.
Εδώ έχει διάφορα δοχεία, κούπες, πιάτα. Είναι πολύ παλιά εδώ τα πράγματα γενικά βλέπουμε. 7ο αιώνα, Ναι. 5ο αιώνα. Για να δούμε τι λέει. Αραβικός πυθαμφορέας. Αραβικός πυθαμφορέας επίσης από την Κιθραία. Και εδώ έχουμε πίθος από την παλαιοχριστιανική βασιλική της Αγίας Τριάδος του 7ου αιώνα. Και εδώ βλέπουμε κάποια ανασκεύη μαγειρικά. Αυτό είναι από το σπήλαιο του Κόρνου Κερίνιας. Από την Κερίνια την επισκεφτήκαμε σε προηγούμενο βιντεάκι. Μαγειρικά σκεύη. Στο ίδιο στυλ βλέπουμε έτσι τα χτίρια. Πύληνα είναι αυτά, Ναι. Ναι, ωραία. Ωραίο το κάστρο, πώς σου φαίνεται. Εδώ έχουμε μια πρωτομή του Διονύσου από άγνωστη προέλευση, 4ο-5ο αιώνα μετά Χριστόν. Πολύ όμορφο. Εμένα μου έχει δημιουργήσει ένα πολύ ευχάριστο αίσθημα. Μπήκαμε μέσα στο κάστρο και αισθάνθηκα ότι είναι άρτιο. Δηλαδή πολύ καλά διατηρημένο. Ναι, είναι πολύ καλά διατηρημένο και όλα τα εκθέματα που έχουν φαίνεται να είναι προσεγμένα παιδιά. Έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά εδώ. Ναι, είναι ένα ταξίδι στο χρόνο. Και τώρα ανεβαίνουμε στο τελευταίο όροφο. Πηγαίνουμε πάνω-πάνω για να ρίξουμε μια ματιά στη θέα από ψηλά. Εδώ έχει πολύ ήλιο, προμαχώνες, κανόνια και μια όμορφη θέα. Και που δεν φαίνεται. Πόλης, ναι, Είμαι πολύ κοντή για να τη δω. Ταραν! Λοιπόν, από εδώ έχουμε καλύτερη πρόσβαση στη θέα. Εδώ έχουμε λοιπόν μια θέα που φτάνει μέχρι την Μαρίνα. Βασικά κάτι σκεπές φαίνονται. Ναι, πάμε από την άλλη μεριά. Μαρίνα. Ίσως να είναι θέμα ύψους. Και εγώ τη βλέπω την Μαρίνα τη θάλασσα, αλλά βλέπω πρώτα 20 σκεπές. Πάμε γύρω-γύρω λοιπόν, για να δούμε και τη θέα από την άλλη πλευρά. Έχουμε παντού σπίτια γύρω-γύρω ή κάποια κτίρια τέλος πάντων και φαίνονται οι σκεπές τους. Εγώ αυτή είναι η θέα που βλέπω γενικότερα. Όπως είπα και προηγουμένως. Αλλά άμα πάρεις το κινητό θα δεις λίγο καλύτερα. Εγώ βλέπω αυτή τη θέα, παιδιά, για να καταλάβετε τη διαφορά. Ωραία. Και πιο ψηλά. Να το σηκώσω πιο ψηλά. Άντε, παιδιά, δείτε και λίγο πιο ψηλά τη θέα από το κάστρο. Και το κινητό κι εμείς. Ναι. Μόλις ανεβήκαμε ακόμα λίγο πιο ψηλά και πάλι δεν βλέπω τίποτα. Κάτσε να δεις. Εσύ που παρακολουθείς αυτό το βίντεο, δες. Ταραν! Ωραία, δεν είναι? Αυτή είναι η ίδια μεριά που δείξαμε και προηγουμένως. Νομίζω από εδώ τώρα μπορούμε να δούμε λίγο καλύτερα την Μαρίνα, στο αριστερό μας χέρι τουλάχιστον. Οπότε όντως υπάρχουν πολλά κτίρια εδώ κοντά, αλλά είμαστε αρκετά ψηλά και μπορούμε να δούμε μέχρι την θάλασσα. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε και ένα κτίριο που πρέπει να είναι, φαντάζομαι, ξενοδοχείο. Έχει και ένα άγαλμα πάνω στην ταράτσα. Πολύ όμορφο. Πώς φάνηκε το κάστρο? Πολύ ωραίο. Πολύ κεντρικό σημείο, παιδιά. Νομίζω αξίζει μια επίσκεψη. Είναι πολύ άρτιο, έχει πολύ καλή συλλογή μέσα. Να έρθετε να το δείτε. Και στον εξωτερικό χώρο βλέπουμε αναστήλωση ελαιοτριβίου των Βυζαντινών χρόνων που ήταν σε χρήση από τον 7ο έως τον 8ο αιώνα μετά Χριστόν.